Ένα χρόνο αυτό πριν το κάναλο. Εντάξει. Το 2025 ήταν μια σκατούλα. Εγώ το 2025 είναι χάλια. Ήταν τα Italian Brands να μας κλάσουν την ψυχή. Κοίτα, θα το παραδεχτώ. Όταν πρωτοβγήκα τα Italian Brands ήταν λίγα αστεία. Λίγα αστεία. Λίγο. Μετά από μία-δύο εβδομάδες τα χέσανε. Μετά το χέσανε. Θα χαλαρή συζήτηση, αλλά... Ναι. Τι κάνουμε? Τι κάνετε? Κάνει ήχο. Έλα να το σκοτώσω κάποιον. Επέστρεψα. Όπα. Πάντα λίγο χάνεις. Λοιπόν, τι είναι, δεν είπαμε. Ο Ντάρθ Βαϊδούρ. Ο Ντάρθ Βαϊδούρ! Επέστρεψε Ντάρθ Βαϊδούρ! Ο Ντάρθ Βαϊδούρ! Έλα Τι κάνετε, γαλές, εγώ με... Disappearing! Κάνεις βίντεο. Πώς και δεν με έβαλες? Δες εδώ Κάνα δεν είχα το ρόσο, τον άλλο, έχεις πολύ κόσμο εδώ πέρα, γιατί να βάζεις τα βίντεο. Τι στο καλό ρε. Καλά, καλά. Στο εγώ πάω λίγο στην τουαλέτα, περίμενε. Έρχομαι. A few moments later. Ποιος είναι αυτός? Τι έγινε, φίλε? Είδα εγώ. Φύγε από αυτό! Με βίδα. Ποια βίδα ρε μα... Ρε, με να βγει ώρα μου. Θα φύγεις ήρμα! Φύγε! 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 Ας το δει. Άχι πέτρεψα. Τι είμαι ρέστα. Ρε, αυτό είναι από την τουαλέτα. Αν αυτό χτύπα και το γυραυλό. Ξεφέσει. Τι κάνεις ρε φίλε? Τι είναι αυτό ρε, τι είναι αυτό ρε. Τέλος πάντων. Έχω ρε. Σκότωσα, παρανό σκότωσα έναν άνθρωπο. Ποιο είναι, είναι το μεθυσμένο. Ήθελα να στυπάς και τον ναι γιατί ξέρω ένα shotgun. Είδα με ένα μπουκάλι στο χέρι. Ναι. Άσε, αυτός έχει κλειδωθεί στο υπόγειο και μόλις το έσκασε, άρχισε να περιφέρεται στο σπίτι. Εγώ του κάνω βίντεο, εμφανίζεται απλά, έρχεται και είναι σε φάση. Έλα μόγκο! Έλα μπουκάλι! Καταλαβαίνεις. Ναι. Τέλος πάντων τα λέμε, χάσουμε ένα χρόνο του καναλιού. Πες αντίο! Κάντε subscribe για έναν Darth Vader. Subscribe. Φίλε, κάντε subscribe.